Είπες, θα πάγω σ' άλλη γη, θα πάγω σ' άλλη θάλασσα. Για πόλη σ' άλλη θα βρεθεί καλύτερα από αυτή. Κάθε προσπάθεια μου μια καταδίκη είναι γραφτή και η καρδιά μου σαν μικρός μείνει. Ο νους μου ως πότε μες στον μαρασμό αυτό θα μείνει. Όπου το μάτι μου γυρίσω, όπου κι αν δω, ρήπια μαύρα της ζωής που βλέπω εδώ, που τόσα χρόνια πέρασα και ρήμαξα και χάλασα. Καινούριους τόπους δεν θα βρεις, δεν θα βρεις άλλες θάλασσες. Η πόλη θα σ' ακολουθεί, στους δρόμους θα γυρνάς τους ίδιους και στις γειτονιές τις ίδιες θα γερνάς και μες στα ίδια σπίτια αυτά θα σπρίζεις. Πάντα στην πόλη αυτήν θα φτάνεις. Για τα αλλού μη ελπίζεις, δεν έχει πλοίο για σένα, δεν έχει οδό, έτσι που τη ζωή σου ρήμαξες εδώ, στην κόχη τούτη τη μικρή, σ' όλη τη γη τη χάλασες.